Τα Τρίκαλα βρίσκονται στη μέση ενός τεράστιου κάμπου και υπέφεραν το καλοκαίρι από την αφόρητη ζέστη. Το 1926 δεν υπήρχαν ατομικά ψυγεία, ούτε πάγος, και επομένως ήταν απαραίτητες οι ψυκτικές αποθήκες για να συντηρούνται τα κρέατα, το γάλα και τα τυροκομικά είδη που παράγονταν άφθονα στα γύρω ορεινά χωριά. Ο Θόδωρος Κλιάφας, έχοντας εξασφαλίσει με γεώτρηση άφθονο και καθαρό νερό ως βασική πρώτη ύλη, ξεκίνησε το εργοστάσιο και έφερε στην πόλη 3 πολύτιμα αγαθά: τον πάγο, το αναψυκτικό και τα ψυγεία για τη συντήρηση των ευπαθών τροφίμων. Τι μυαλό έχει αυτός ο άνθρωπος. 3 επιχειρήσεις, αλλά ζωτικές επιχειρήσεις για το αύριο της οικονομίας. Η μεγάλη αδυναμία του Θόδωρου Κλιάφα ήταν το αναψυκτικό. Το 1933 έκανε τη δεύτερη μεγάλη καινοτομία της εταιρείας, φέρνοντας από την Αγγλία το μεταλλικό πόμα Crown, δηλαδή κορώνα. Ήταν ο πρώτος στην Ελλάδα που έκανε αυτή τη μεγάλη αλλαγή στην εμφιάλωση. Ο Μπαρμπαθόδωρος μπορεί να διάλεγε τα μηχανήματα από τη Γερμανία και την Αμερική, κάτι καθόλου εύκολο την εποχή εκείνη, αλλά η διανομή των αναψυκτικών στην πόλη και στα χωριά ήταν ακόμα πιο δύσκολη υπόθεση, καθώς έπρεπε οι συνεργάτες του να χρησιμοποιούν τα πολύ παραδοσιακά μεταφορικά μέσα. Ο Θόδωρος, παράλληλα με την επιχείρηση, είχε δημιουργήσει τη δική του οικογένεια. Σε αυτό το υπαίθριο τραπέζι έχει κοντά του τη γυναίκα του, Φανή, και το μικρό Κωστή, ενώ τα 2 μεγαλύτερα κορίτσια τους, Λιλίκα και Μαρούλα, είναι ανάμεσα σε συγγενείς και γείτονες. Αυτή τη στιγμή έλαβαν και το γράμμα σου και εχάριν πολύ και σου εύχομαι καλή σταδιοδρομία και να απολαύσεις όλα τα αγαθά της ζωής. Όταν ήρθα εγώ το 1961, βρήκα τον Κώστα τον Κλιάφα αφεντικό. Έχει πεθάνει ο Μπαρμπαθόδωρος, ο Κωστής είχε έρθει από την Αμερική, όπου σπούδαζε. Το καθεστώς όλης της δουλειάς άλλαξε, γιατί εκεί πέρα είχε άλλες ιδέες. Δεν ένιωθες ότι είσαι κάπου υπάλληλος. Νόμιζες ότι είσαι σε μια ομάδα και δουλεύεις ομαδικά. Από τις πρώτες ενέργειες του Κωστή ήταν η αντικατάσταση της παλιάς γραμμής εμφιάλωσης με νέα μηχανήματα και η επέκταση του εργοστασίου, χτίζοντας ένα καινούριο κτίριο δίπλα στο παλιό. Έφτιαξε και ένα νέο προϊόν που αγαπήθηκε πολύ: τη βυσσινάδα. Ένα δύσκολο προϊόν που δεν υπήρχε καν στην Ελλάδα μέχρι την εποχή εκείνη. Έτσι, στα μέσα της δεκαετίας του 1960, η εταιρεία παράγει λεμονάδα, γκαζόζα, πορτοκαλάδα και βυσσινάδα. Το καλοκαίρι ήταν 3 βάρδιες. Πολλές φορές δουλεύουμε και τη νύχτα, 10 με 6 το πρωί. Εκεί που δουλεύαμε με τα κορίτσια, τραγουδούσαμε κιόλας. Κάθε μία το σουξέ της. Ερχόταν τα αγόρια από μέσα όταν μας ακούγανε και λέει: ποιος τραγουδάει τώρα? Τα αναψυκτικά Κλιάφα γίνονται ο αχώριστος σύντροφος των ανθρώπων σε κάθε εκδήλωση της ζωής. Στο σπίτι, στη δουλειά, στις πολιτικές συγκεντρώσεις, στα καλοκαιρινά σινεμά. Λίγα χρόνια μετά, το 1975, ολοκληρώνεται η κατασκευή του καινούριου εργοστασίου στο χωράφι της οδού Λαρίσης. Μεταφέρονται εκεί 2 γραμμές εμφιάλωσης, τα γραφεία και όλες οι δραστηριότητες της εταιρείας. Τα μηχανήματα τα προηγούμενα που είχαμε ήταν σαν να βλέπεις ένα κάρο στο δρόμο και μετά ανεβαίνεις αεροπλάνο. Η διαφορά αυτή ήταν. Όταν έμπαινες εκεί στο χημείο και άνοιγαν τα βαρέλια με τον αγνό πολτό, εκεί ήταν κάτι άλλο. Ήταν εξαίρετος ο χυμός. Εμείς προσπαθούσαμε το χυμό να το παίρνουμε όταν το πορτοκάλι ήταν ζωντανά ακόμα. Αυτή ήταν η μεγάλη λεπτομέρεια της ποιότητας Κλιάφα. Δίπλα στην παραγωγική δραστηριότητα της εταιρείας, όλα αυτά τα χρόνια συντελούνταν και ένα άλλο έργο, αθόρυβο και διακριτικό, που αγκάλιαζε όλη την πόλη. Η μεγαλύτερη όμως προσφορά είναι η μετατροπή του παλιού εργοστασίου σε κέντρο ιστορίας και πολιτισμού. Πρόκειται για ένα μουσείο που ρίχνει φως στα πρόσωπα και στις μικρές ιστορίες των καθημερινών ανθρώπων που έζησαν στο εργοστάσιο, στην πόλη και στην ύπαιθρο, και προσπαθεί να διασώσει κάτι από τα διακριτικά ίχνη που άφησαν στο πέρασμά τους. Ήταν ένα κλίμα πολύ καλό. Όταν ανέφερα τη λέξη οικογένεια Κλιάφα, του πίστευα. Και αισθανόταν ο καθένας σαν να ήταν μια μεγάλη οικογένεια.